κυρία Τεμερτζίδου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και εσάς. Λοιπόν, πώς ακούσατε τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού? Κράτησα, κυρία Τεμερτζίδου, ένα πολύ, μια πολύ σημαντική φράση του Πρωθυπουργού. Την είπε στο τέλος, κλείνοντας τη συνέντευξη σήμερα. Είπε ότι ο στρατός μας είναι σε πλήρη ανάπτυξη, αλλά τέλος πάντων αυτός είναι ο στρατός μας. Για να σας πω την αλήθεια, επειδή είχαμε προετοιμαστεί στα νοσοκομεία για το ποια είναι τα επιχειρήματα της κυβέρνησης και ποια είναι η πολιτική που ακολουθούν στην αντιμετώπιση της πανδημίας, δεν εξεπλάγει. Ήξερα ότι αυτό θα έλεγε και ο Πρωθυπουργός, πιστός στην πολιτική που εφαρμόζουν. Η αλήθεια όμως είναι η ίδια η πραγματικότητα. Ό,τι εξαγγελίες και να κάνει κανείς, ό,τι και να πει, όσο και να κουνάνε το δάχτυλο στους εργαζόμενους και στους νέους, η αλήθεια είναι υπαρκτή εκεί και δεν μπορούμε να μην εμπιστεύουμε στα μάτια μας και σε αυτό που ζούμε. Ποια είναι λοιπόν η αλήθεια? Είναι ότι όλο αυτό το διάστημα δεν πήραν μέτρα, κάναν πασαλήματα, όχι γιατί δεν είχαν γνώση και γιατί είναι επιπόλαιοι και γιατί δεν ξέρουν. Δεν το έκαναν γιατί υπηρετούσαν άλλα συμφέροντα. Υπηρετούσαν τα συμφέροντα των μεγαλοεπιχειρηματιών, έβαζαν μπροστά, έχουν μία αντίληψη διαφορετική για το τι είναι υγεία. Δεν είναι δηλαδή ότι δεν έχουν γνώση, δεν έχουν επιστήμονες, δεν έχουν επιστημονικά κριτήρια. Είναι απλά το τι θα έπρεπε να κάνουν ήταν απλό. Δεν το επιλέγουν γιατί για αυτούς η υγεία είναι εμπόρευμα. Δεν είναι αγαθό όπως θα έπρεπε να είναι. Και βγαίνουν και μας λένε επίσης και το άλλο φοβερό, ότι όλες οι χώρες λέει, της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν πρόβλημα. Δεν είμαστε μόνο εμείς. Και γιατί αυτό είναι ανακοφιστικό? Ασφαλώς όλες οι χώρες έχουν θεό το κέρδος και στα θέματα της υγείας. Και όποιος έχει χρήματα έχει υπηρεσίες υγείας και όποιος δεν έχει χρήματα δεν έχει. Αυτός είναι ο καπιταλισμός. Δεν είναι καινούριο αυτό που μας το πασάρουνε. Η πραγματικότητα λοιπόν είναι διαφορετική. Δεν κάνανε τίποτα όλο αυτό το διάστημα που θα μπορούσαν να πάρουν μέτρα, γιατί ακριβώς υπηρετούσαν αυτή την πολιτική. Έκαναν πως οργανώνουν, έκαναν όμως, δηλαδή τώρα ίσως είναι και λίγο άδικο να πούμε ότι δεν δούλεψε η κυβέρνηση σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί δούλεψε πάρα πολύ καλά. Δεν έκανε πτωχευτικό νόμο, δεν έδινε οδηγίες στις διοικήσεις να κλείσουν τα στόματα των εργαζόμενων, δεν απαγορεύει τις συναθροίσεις των εργαζόμενων, δεν χρησιμοποιεί καταστολή με κάθε μέσο για να υπηρετήσει αυτή την πολιτική, δεν χαρίζει χρήματα στους κλινικάρχες ενώ πετάει ψίχουλο στους εργαζόμενους. Είναι λίγο, δηλαδή θα τους αδικήσουμε να πούμε ότι δεν κάνανε κάτι. Κάνανε ακριβώς πολύ οργανωμένα όλα αυτά. Το θέμα είναι όμως τι θα κάνουμε σαν εργαζόμενοι και τι κάνει ο λαός. Και τι πρέπει να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Και αυτό νομίζω ότι είναι και το κρίσιμο, κύριε Τεμερτζίδου. Γιατί το τι κάνει η κυβέρνηση μας το είπε σήμερα. Μας το έδειξε και με όλους τους τρόπους όλο το προηγούμενο διάστημα. Σήμερα το είπε και αυτός. Ακριβώς. Μας είπαν επίσης ότι πού να βρούμε, λέει, είναι ατομική ευθύνη το ότι στηβάζονται οι εργαζόμενοι στα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί πρέπει να βγάλουν ένα μεροκάματο να ταΐσουν τις οικογένειές τους με τον κίνδυνο να έχουμε πολύ μεγάλη διασπορά. Είναι προσωπική τους επιλογή αυτό? Είναι προσωπική επιλογή των εργαζόμενων που δεν έχουν, και των άνεργων που δεν έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας? Γιατί αυτοί που έχουν χρήματα έχουν ακόμη πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Δεν είναι σωστό δηλαδή ότι όλοι είναι αποκλεισμένοι. Και επίσης τα νοσοκομεία δεν είναι μόνο για COVID. Υπάρχουν και άλλα νοσήματα. Δεν είναι μία η νόσος που υπάρχει. Όλοι οι άλλοι άνθρωποι που πηγαίνουν. Τώρα για παράδειγμα, ας πούμε, στο Παπα-Νικολάου πήραν απόφαση για μείωση των τακτικών, για κατάργηση των τακτικών ιατρείων, για μείωση των χειρουργείων στο 80%. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που χρειάζονται χειρουργείο και κινδυνεύουν να πεθάνουν από άλλο νόσημα, πού θα πάνε? Να σας πω εγώ πολύ απλά πού θα πάνε. Όσοι έχουν χρήματα δεν έχουν καμία δυσκολία, θα πάνε στον ιδιωτικό τομέα και θα βρουν την υγειά τους για αυτά τα θέματα. Καταλάβατε. Δεν είναι ο κορονοϊός το ίδιο για όλους. Δεν είναι ούτε αόρατος και δεν είναι ακριβώς το ίδιο για όλους. Mm-hmm. Τώρα εκεί στο δικό σας το νοσοκομείο, να δούμε λίγο. Καταρχήν, έχετε αρκετά κρούσματα. Έχουμε πάρα πολλά κρούσματα. Έχουμε διασπορά πολύ μεγάλης.
στους συναδέλφους, στους εργαζόμενους. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε 75 συναδέλφους επιβεβαιωμένους και καταγεγραμμένους. Γιατί το λέω το καταγεγραμμένους? Προσπαθούσαμε σαν σωματείο να πάρουμε επίσημη ενημέρωση από τη διοίκηση και η διοίκηση έπαιζε το κρυφτούλι μαζί μας και δεν μας έδινε ενημέρωση, γιατί εμείς καταλάβαμε, και το λέω με τα λόγου γνώσεως, ότι υπήρχε κατεύθυνση, όπως υπάρχει και σε άλλα νοσοκομεία, να μην βγαίνουν προς τα έξω, να μην βγαίνει προς τα έξω η πραγματική κατάσταση. Γι' αυτό λέω, έχουμε 75 με ονοματεπώνυμο και καταγεγραμμένους, από τους οποίους κάποιοι, λίγοι, πολύ λίγοι, 1-2 άτομα, νοσηλεύονται κιόλας. Και λέμε ότι ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος. Στις μονάδες, οι μονάδες είναι καλυμμένες. Έχουμε 2 μονάδες αυτή τη στιγμή με 25 κρεβάτια, τα οποία είναι καλυμμένα. Να πω το άλλο, το οδυνηρό, πραγματικά με οδύνη θα το πω. Μου έλεγε συνάδελφος ότι πέθανε, λέει, ένας άνθρωπος και άδειασε ένα κρεβάτι. Και με οδύνη αντιμετωπίσαμε το χαμό του, αλλά συγχρόνως είπαμε, α, έχουμε ένα διαθέσιμο κρεβάτι. Καταλαβαίνετε σε ποια διαδικασία θα κληθούμε να μπούμε. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση. Από την άλλη πλευρά... Να ρωτήσω κάτι εγώ, ναι, πάνω σε αυτό, κύριε Τεμερτζίδο. Θα μπορούσε να είχε αποφευθεί αυτή η κατάσταση της διασποράς? Ή ήταν αναμενόμενο? Θα μπορούσαν να είχαν πάρθει συγκεκριμένα μέτρα και να μην είχαμε τέτοια διασπορά? Γιατί δεν είναι αναλώσιμη η υγειονομική, δεν είναι αναλώσιμη η γιατρία μας. Ασφαλώς και θα μπορούσε. Τι, να θυμηθούμε το πρώτο διάστημα που ούτε σαν υγειονομική είχαμε πρόσβαση σε ικανοποιητικό αριθμό μέσων προστασίας. Να θυμηθούμε εκείνο το πρώτο διάστημα που στην πορεία αυτό κάπως άλλαξε. Να θυμηθούμε τις μάσκες που έπρεπε να παίζουμε κλεφτοπόλεμο για να έχουμε. Να θυμηθούμε το ότι υπήρχαν άνθρωποι που δεν είχαν πρόσβαση στις υπηρεσίες. Να θυμηθούμε πώς ανέβαιναν οι συνάδελφοί μας όσοι δεν είχαν αυτοκίνητο στην δουλειά. Ασφαλώς και θα μπορούσαν να παρθούν μέτρα για να μην υπάρχει, μεγαλύτερη διασπορά. Το γεγονός ότι η κυβέρνηση σήμερα λέει μειώνει και τον αριθμό των χειρουργών, καταργεί στην ουσία τα τακτικά εξωτερικά ιατρία και τα χειρουργεία, ακριβώς είναι η απόδειξη ότι παραδέχεται ότι το σύστημα υγείας είναι τέτοιο που δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Δεν υπάρχουν κρεβάτια μονάδας για να ανταποκριθεί. Και έτσι στην ουσία παραδέχονται ακριβώς ότι δεν πήραν τα μέτρα που έπρεπε να πάρουν. Προτάσεις υπάρχουν και σε κάθε νοσοκομείο, πέρα από τις γενικές που έχουμε και ικανούς επιστήμονες και αν κανείς θέλει, ας πούμε, να ακολουθήσει αυτά που πρέπει να ακολουθήσει, προτάσεις υπάρχουν και σε κάθε χώρο του νοσοκομείου. Για παράδειγμα, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται στο Παπα-Νικολάου. Υπάρχει ένα μικροβιολογικό εργαστήριο και ένας χώρος όπου δουλεύουν τα περιστατικά COVID. Εμείς καλέσαμε την επιθεώρηση πριν το δεύτερο κύμα, γιατί σαν σωματείο και οι εργαζόμενοι αντέδρασαν εκεί, θεωρούμε τον χώρο και ακατάλληλο και δεν υπάρχουν τα μέτρα σε αυτούς, προσέξτε, που κάνουν την παραλαβή των σκευασμάτων, των παρασκευασμάτων για να δουλέψουν για τον κορονοϊό. Δεν έχει ούτε μία βρύση για να πλένουν τα χέρια τους και δεν έχει και εξαερισμό. Αυτό δεν μπορούσε να λυθεί? Ένα πολύ απλό. Έχουμε μέσα στο νοσοκομείο πάρα πολλούς χώρους, γιατί το Παπα-Νικολάου είναι ένα τεράστιο νοσοκομείο. Ναι. Με χώρους οι οποίοι δεν χρησιμοποιούνται, μένουν έτσι, θέλουν κάποια πολύ λίγα πράγματα για να μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν και είναι εκεί πέρα στέκονται κλινικές φαντάσματα άδειες και κτίρια άδεια, χωρίς καμία χρήση. Ήταν τόσο δύσκολο αυτό να γίνει? Καταλάβατε γιατί λέω ότι οι προτάσεις υπάρχουν σε κάθε νοσοκομείο. Οι εργαζόμενοι τα ξέρουν πάρα πολύ καλά και τα λένε. Και τα λένε και πιέζουμε με κάθε τρόπο. Δεν υπάρχει λοιπόν δικαιολογία ότι δεν ξέρανε, δεν υπήρχε άλλος τρόπος και ήταν μονόδρομος το να έρθουμε σε αυτή την κατάσταση και σήμερα να είμαστε με τόση μεγάλη αγωνία για ανθρώπινες ζωές που χάνονται. Ναι, το ανησυχητικό είναι ότι ανεβαίνει και ο ρυθμός των νεκρών. Ασφαλώς. Και ανεβαίνει και ο ρυθμός των εργαζόμενων και γίνεται και κάνουν και σκόντο στο πόσες μέρες θα απομακρυνθεί ο κάθε εργαζόμενος. Γιατί και αυτό είναι διασπορά.
Ακριβώς επειδή δεν είχαν προσωπικό, δηλαδή λέμε ας πούμε εμείς υγειονομικοί και το λένε και οι άλλοι εργαζόμενοι. Πρέπει να γίνει μονιμοποίηση των συμβασιούχων. Πρέπει τώρα να γίνουν προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Περιμένουν, έξω υπάρχουν, υπάρχουν τα άνεργα παιδιά μας που περιμένουν και να δουλέψουν. Δεν υπάρχει θέμα ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι να δουλέψουν στα νοσοκομεία. Γιατί λοιπόν τώρα δεν κάνουν μονιμοποίησεις? Με πράξη νομοθετικού περιεχομένου το κάνουν, άμα θέλουν, να το πω και έτσι. Γιατί δεν κάνουν? Καλά, άμα θέλουν να βρουν τρόπο, θα βρουν. Γιατί όταν αρρωσταίνουν οι εργαζόμενοι και πρέπει να μείνουν σε καραντίνα, αυτοί μειώνουν τη λειτουργία του νοσοκομείου, καταλάβατε. Ενώ θα μπορούσαν να έχουν προσωπικό για να μπορούν να λειτουργήσουν και τα υπόλοιπα τμήματα. Τώρα, ας πούμε, εχθές πήραν απόφαση να σταματήσουν τη λειτουργία της ορειλά και της νευρολογικής, γιατί τα δύο τμήματα που είχαμε για νοσηλεία, νοσηλεία ανθρώπων που έχουν COVID και που δεν χρειάζονται όμως μονάδα, γέμισαν. Έχουμε γεμάτα 82 κρεβάτια. Και τώρα τι κάνουν? Κλείνουν άλλα τμήματα, ας πούμε την ορειλά στην προκειμένη περίπτωση και την νευρολογική, για να μπορέσουν να πάνε εκεί άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να νοσηλευτούν γιατί δεν έχουμε άλλα κρεβάτια. Το ερώτημα είναι, κάτι πρέπει να κάνεις, okay, αλλά οι άνθρωποι που θα πρέπει, που έχουν νευρολογικό πρόβλημα, πού θα πάνε? Οι άνθρωποι που έχουν σοβαρό ορειλά πρόβλημα και πρέπει να αντιμετωπιστούν, πού θα πάνε? Εδώ μιλάμε για ένα τεράστιο κομμάτι και αυτό που βάζετε. Τεράστιο κομμάτι των τακτικών χειρουργείων, ακόμη και των έκτακτων. Δηλαδή πόσο θα φτάσει, σε τι κατάσταση θα φτάσει ο ασθενής τελικά, γιατί περιμένει σπίτι του. Και γίνεται έκτακτο ότι... περιστατικό. Και γίνεται και ευπαθής ομάδα. Γιατί και ευπαθής ομάδες είναι ένα τεράστιο κομμάτι. Δεν είναι μόνο οι ηλικιωμένοι ευπαθείς ομάδες. Είναι και κάτω από ποιες συνθήκες ζεις και δουλεύεις και γίνεις ευπαθής ομάδα. Και εμείς ακριβώς. Και με τι συνθήκες ζεις και τι τρως και πώς ξεκουράζεσαι και με τι μέσα μαζικής μεταφοράς, χρησιμοποιείς και αν έχεις την δυνατότητα να μείνεις στο σπίτι σου χωρίς να έχεις όμως ούτε το βασικό εισόδημα για να ταΐσεις την οικογένειά σου, ασφαλώς. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση. Από την άλλη όμως βλέπουμε ότι δίνεται πακτολός χρημάτων στους κλινικάρχες και αυξάνεται η αποζημίωση για κάθε κρεβάτι που θα χρησιμοποιήσει το δημόσιο στις ιδιωτικές κλινικές. Γιατί δεν κάνουν επίταξη των ιδιωτικών κλινικών? Στους εργαζόμενους δίνουν 3 κατοστάρικα από τα 6, τα 7, τα 8 που έπαιρναν για να ζήσουν. Τους πετάνε 2 ψίχουλα. Στους κλινικάρχες, γιατί πρέπει να υπερκερδίσουν, να βγάζουν ακόμη μεγαλύτερα κέρδη την περίοδο της κρίσης? Γιατί και στην περίοδο της κρίσης αυξήθηκαν τα κέρδη των μεγάλων καρχαριών, έτσι δεν είναι? Αυτό με στοιχεία δικά τους που παίρνουμε και τα βλέπουμε. Οι εργαζόμενοι λοιπόν τι θα κάνουν? Μία είναι η λύση. Οι εργαζόμενοι θα πρέπει να καταλάβουν ότι η υγεία είναι πολύτιμη, η ζωή μας είναι πολύτιμη και θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα κοινό μέτωπο που γίνεται. Προχθές είχε μία σύσκεψη σωματείων η οποία ήταν εξαιρετική και όπου εργαζόμενοι από διαφορετικούς κλάδους αποφασίσαμε να συντονιστούμε για να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση και προχωράμε σε διάφορες μορφές κινητοποίησεων. Παρότι απειλούμαστε, παρότι προσπαθούν να απαγορεύσουν τις συγκεντρώσεις, παρότι καλούνται σε απολογία συνάδελφοι που δίνουν τέτοια στοιχεία προς τα έξω, αυτό δεν θα μας τρομοκρατήσει και είναι λοιπόν πολύ ελπιδοφόρο το γεγονός ότι γίνεται αυτή τη στιγμή. Έχουμε μία πρώτη κινητοποίηση και εμείς σαν υγειονομικοί στις 13 του μηνός με συγκεντρώσεις έξω από τα νοσοκομεία, όπου εκεί καλούμε το λαό να συμπορευτεί μαζί μας για να πετύσουμε το αυτονόητο, την ίδια τη ζωή. Λοιπόν, να το κρατήσουμε αυτό, είναι το πιο σημαντικό στοιχείο, πραγματικά, κύριε Τεμερτζίδου, και το αισιόδοξο στοιχείο, ότι πρέπει να πάρουμε την υπόθεση στα χέρια μας. Οργανωμένα, συντονισμένα, αγωνιστικά, η μάσκα να μην μας φράξει το στόμα. Η μάσκα να μην μας φράξει το στόμα και να γίνουμε ακόμη πιο δυνατοί για το δίκαιο μας. Κύριε Τεμερτζίδου, να ευχαριστήσουμε πολύ για τον χρόνο σας. Καλή δύναμη. Και εγώ, να είστε καλά.